Καλημέρα φίλοι μου. Σήμερα θα σας πω για ένα σύνθετο, μια μεταλλική κατασκευή σιδερένια με ξύλο. Τα σίδερα είναι κιλοδοκάκια 40x40x2, τα χοντρά, όπως βλέπουμε εδώ, και τα λίγο πιο μικρά είναι 30x30x2. Το ξύλο είναι καστανιά, μασίβ ξύλο βέβαια, τα ράφια όλα και η κυλινδρική κατασκευή, στο φυσικό τους χρώμα. Και τα σίδερα έχουν τριφτεί για να φαίνονται σαν ανοξίδωτα. Λοιπόν, και έτσι ταιριάζουν και στο υπόλοιπο σπίτι δηλαδή. Ας πάμε λίγο τώρα στο μαθηματικό μέρος της όλης κατασκευής. Είναι ένα γωνιακό σύνθετο, 90 μοίρες, όχι με ίσες πλευρές. Από εκεί και πέρα τα ράφια, τα τριγωνικά ράφια, αυτό δηλαδή και το μικρό, έχουν ένα συσχετισμό του 1/2. Δηλαδή το μεγάλο το τρίγωνο, το ορθογώνιο τρίγωνο, είναι ακριβώς διπλάσια η περίμετρος του από τη μικρή. Μετά έχουμε τα 4 ράφια, 1, 2, 3 και το 4 κάτω για τα DVD, που είναι λίγο πιο μεγάλο, τα οποία έχουν τον αριθμό φ στη διάστασή τους. Δηλαδή η μικρή διάσταση πολλαπλασιάζουμε επί 1,618 και μας δίνει τη μεγάλη διάσταση. Είναι ο χρυσός κανόν, η θεϊκή αναλογία που είχαν οι αρχαίοι Έλληνες σε όλα τα πράγματα, αλλά είναι και ο αριθμός φ που λέμε, ο οποίος το συναντάμε παντού στη φύση, σε λουλούδια, στο σύμπαν, στην καθημερινότητά μας. Είναι μια θεϊκή αναλογία. Έπειτα έχουμε αυτή εδώ τη στήλη με τους κυλίνδρους, οι οποίες περνάνε ντίζες μέσα από τα ξύλα μέχρι κάτω και έχουν και βάσεις οι οποίες στηρίζονται με καρομπαλάκια πάνω έτσι διακοσμητικά. Ένα άλλο πράγμα το οποίο αξίζει να πούμε είναι ότι η βάση που στέκεται το μεγάλο το ράφι κάτω είναι 45 μοίρες, το μισό δηλαδή της ορθής γωνίας, και επίσης εδώ η δεξιά η βάση της στήλης είναι και αυτές 45 μοίρες. Στην προέκτασή τους θα συναντιόντουσαν κάπου εδώ και θα σχηματίζαν ένα τρίγωνο ίσο με το τρίγωνο το μεγάλο που στέκεται τώρα η τηλεόραση. Αυτές είναι οι μαθηματικές πράξεις κατά κάποιο τρόπο. Μετά η περίμετρος των 5 κύκλων, των ραφιών δηλαδή, των ξύλων, μας δίνει ένα αριθμό ο οποίος αν διαιρεθεί με το 1,6,18 μας δίνει 360 ο αριθμός των μοιρών ενός ολόκληρου κύκλου. Η σχέση όλων αυτών μεταξύ τους από την αριθμολογία είναι η εξής. Κάποια κομμάτια είτε μόνα τους, είτε περίμετροι ή το σύνολο των περιμέτρων μας δίνουν τους αριθμούς από το 1 μέχρι το 9. Το 0 έτσι κι αλλιώς είναι ουδέτερο. Παράδειγμα, η υποτείνουσα του μεγάλου τριγώνου είναι 141,4. Δηλαδή 4 και 4, 8 και ένα 9 και ένα 10, 1 και 0, 1. Το 2 θα το πάρουμε από τη διάμετρο του κύκλου, 38, 8 και 3, 11, 1 και ένα 2. Το 3 το παίρνουμε από την περίμετρο του μεγάλου γραφιού. Εδώ πέρα κάτω είναι 157,08, δηλαδή 5 και ένα 6 και 7, 13 και 8, 21, 2 και ένα 3. Έτσι λοιπόν κάθισα και σκέφτηκα, οι αρχαίοι Έλληνες, τα δελφικά μάλλον παραγγέλματα που είχαν οι αρχαίοι Έλληνες, τα 147 δελφικά παραγγέλματα, αν ανατρέξετε και τα διαβάσετε θα δείτε ότι οι αρχαίοι Έλληνες χρησιμοποιούσαν σχεδόν όλες τις λέξεις. Δεν ήταν φτωχοί όπως εμείς δηλαδή, στο λεξιλόγιο. Έτσι λοιπόν έβαλα σε μια διάταξη και έφτιαξα ένα κρυπτόλεξο από το 0 μέχρι το 9, με αυτό το γνωμικό, με αυτό το παράγγελμα. Γνούς πράτε. Να πράττεις με επίγνωση δηλαδή. Νομίζω ότι ταιριάζει εδώ στο χώρο που βρίσκεται και στο σπίτι που βρίσκεται.
Και είναι γενικότερα μια ευχή η οποία θα την έδινα σε όλους. Να πράττουν με επίγνωση. Είναι 10 γράμματα, τα δύο ταφ τα συμπεριλαμβάνω σαν ένα γράμμα στο κρυπτόλεξό μου και έτσι δημιουργείται αυτή η ιδιαιτερότητα. Αυτό είναι το μαθηματικό σχέδιο, το οποίο έγινε ένα σύνθετο με θεϊκές αναλογίες. Καλημέρα.